Θες να είσαι από εδώ. Πόσα χρόνια πέρασαν? Και πάμε πίσω. Από πίσω της πάμε. Μια 20ετία είναι. Ότι, στο 91. 24. Πάμε στα 24. Πάρ' το χάρι και μετά να είναι... Κάνε εδώ και τα χάρια και μετά να πάει σχεδόν απάνω. Αφού και τα ράτσα. Yes. Άνοιξε την βάσανα μου. Τι ήθελα το κάμαρα από εδώ. Θέλω να σου ανάψω κανένα φως, Χάριετ. Άμα είναι σκοτεινά μέσα, όχι εδώ εντάξει. Φύγε από εκεί, έλα από εδώ. Δεν πειράζει, δεν είναι, αφού μιλάω κι εγώ, κάνω, δεν είναι για το ίντερνετ. Κατευθείαν στον άνθρωπο το θέμα. Δεν να μου πεις ότι θα τον είναι καλή. Κατευθείαν σε αυτό θα πάνε. Α, έχει και ταράτσα δικό του τούτο. Ναι, αυτό είναι το δωμάτιό μας. Αλλά είναι δικό του, Ναι, αυτού ναι, δηλαδή. ναι. Είναι αυτού του ορόφου. Είναι και την περάτα. Εδώ έχει άλλη αποθήκη. Έχει και βεσέα πίσω. Έχει και βεσέδο. Άχα με πάρεις. Αχα. Βγαίνουμε πάλι εκεί. Ναι, ναι, κατάλαβα, κατάλαβα. Να μου πει εσύ. Η κούλα, κάτσε να πάω πάνω. Από εδώ βγαίνεις πάλι για πάνω στην ταράτσα. Η δικιά μας ταράτσα είναι αυτή. Τίποτα. Εντάξει, θα έχει αφήσει γκάκα, τι να κάνω. Δεν έχει. Πρόσεχε. Δεν κοίταγα κάτω. Δεν θέλει χρήμα. Δεν θέλει χρήμα, σε κάνει τέλος. Σιγά.